Μετανοήστε Αμαρτωλοί, μοροφιλόδοξοι, μεταυτικά, κυριόδουλοι, κολλασμένοι, μετανοήστε άνθρωποι. Έρχεται ο Υιός του ανθρώπου. Έρχεται αυτός που εγώ δεν είμαι άξιος ούτε τα σανδάλια του να δέσω. Κάνω να σου πας επιτέλους, λέει τρελαμάρες. Δεν έχεις δίκιο. Είναι άγιος άνθρωπος και ευγενής. Παράξενη φυλακή. Ήτανε στέρνα παλιά. Στέρνα. Πού αρρώστιες που θα έχει εκεί μέσα. Δεν μπορώ να μείνω άλλο εκεί μέσα. Ο Ηρώδης με κοιτάζει σαν τυφλοπότικας με τα πρισμένα του βλέφαρα. Τι γλυκός που είναι αέρας εδώ έξω. Ανασένω ελεύθερα. Εκεί μέσα Έλληνες, Εβραίοι, Ρωμαίοι. Μπήκανε στην εκκλησία, βγήκαν 9 και 4, διασχίσανε το πάρκο και φτάσανε εδώ. Εδώ πού? Κρατήσου. Ο στρατηγός ήρθε στο θέατρο. Στο θέατρο? Να κάνει τι? Αυτό δεν το ξέρω. Αυτό που ξέρω είναι ότι του άνοιξε το αφεντικό. Τι σχέση μπορεί να έχει ο Γιατζόγλου με έναν άνθρωπο των μυστικών υπηρεσιών? Για τη Σαλόμη, λέω. Αυτό το σιχαμένο μιξιάδικο. Αυτό μάλλον ο κερατάς σου το ψιλογαμάει. Του αρέσουν τα πιπίνια. Αλήθεια γαμάει. Τι να γαμίσει, μωρέ, ο μαλάκας. Έλα, δώσ' μου τα λεφτά γιατί όπου να είναι θα έρθει η κόρη μου. Δεν ξέρεις τι λες. Είσαι μεθυσμένος. Εγώ είμαι βασιλιάς. Ο πατέρας σου ήτανε καμιλιέρης και ληστής. Εγώ και η κόρη μου. Είμαστε από βασιλική γενιά. Σαλόμη! Σαλόμη! Έλα να πιείς μαζί μου. Έλα να μου χορέψεις. Δεν σου είπα να μην ασχολείσαι με την κόρη μου. Ακούς. Κάτι σαν πλατάγιασμα από γιγάντιες φτερούγες. Ο Γκέτε είχε πει για το ελληνικό πνεύμα ότι είναι για την ανθρωπότητα ό,τι ακριβώς είναι η καρδιά και το μυαλό για το ανθρώπινο σώμα. Αυτά είναι τα δύο αντίπαλα στρατόπεδα σήμερα. Απ' τη μία συγκρούεται παγκοσμίως, αν θέλεις, η βαρβαρότητα και από την άλλη ο πολιτισμός. Επομένως, όπως καταλαβαίνεις, το ελληνικό πνεύμα είναι ελπίδα για την ανθρωπότητα. Άλλο Έλληνας και άλλο απ' την Ελλάδα, άλλο ραδικοβλάσταρο και άλλο φασολάδα, άλλο νάσε Έλληνας και άλλο Ελλαδίτης και άλλη φασοπελαργός και άλλη Οσπουργίτης. Δεν είμαι Αμερικάνος ούτε Ευρωπαίος. Ελληνική παιδεία έχω και βαρβάτο πέος. Γι' αυτό λοιπόν δεν με ξεγελάς όσο κι αν υποκρίνεσαι. Έλληνας μάγκα δεν γεννιέσαι, μόνο γίνεσαι. Μόνο γίνεσαι. Τα μαλλιά σου έχω ερωτευτεί, Ιωάννη. Είναι σαν μαύρα σταφύλια στους κήπους της Εδέμ. Τα μαλλιά σου είναι σαν τους κέδρους του Λιβάνου. Άφησέ με να αγγίξω τα μαλλιά σου. Μη μ' αγγίζεις. Ή δεν δηλώνεις στο ναό του Κυρίου Πουτανάκη? Τα μαλλιά σου είναι φίδια που κουλουριάστηκαν στο κεφάλι σου. Είναι φρικτά τα μαλλιά σου. Το στόμα σου ποθώ, Ιωάννη. Το στόμα σου είναι σαν τα κοράλια στο λυκόφως των βυθών. Τίποτα δεν είναι τόσο κόκκινο. Θέλω να φιλήσω το στόμα σου. Είσαι διαστραμμένη πιοθυλάστρια. Να κάνω εγώ πίπα στο Γιατζόγλου για να πας εσύ στην Επίδαυρο. Μίλα του εσύ και άσε την πίπα για κανέναν άλλον. Εσύ για τα λεφτά και τη δόξα τα κάνεις όλα. Μιλάς εσύ που έτρωγες με 2 κουτάλες στη μεταπολίτευση. Και στο δημόσιο διόρισες και τα 3 σου παιδιά. Εγώ είμαι ιδεολόγος. Του κόλλου.
Την εργασία μου τη θέλω. Θα παρουσιάσω στη σχολή. Δεν είναι ότι θα τις δημοσιοποιήσω ή θα τις εκμεταλλευτώ επαγγελματικά. Μα τι είναι αυτά που λες, κορίτσι μου. Τράβα όσες φωτογραφίες θέλεις. Από τις πρόβες, από την παράσταση, από όπου γουστάρεις. Εγώ είμαι εδώ. Κι ό,τι άλλο θέλεις, έτσι. Μη μου το ζητάς αυτό. Ορκίστηκες. Είμαι μάρτυρας. Έχει δίκιο η κόρη μου που ζητάει το κεφάλι του. Πάψε εσύ. Σαλόμη, σε οικετεύω. Μη μου το ζητάς αυτό. Είναι αποτρόπαιο. Το κεφάλι ενός ανθρώπου. Ζήτα μου ό,τι θες. Να σου δώσω διαμάντια, ρουπίνια, μαργαριτάρια. Έχω το μαργαριτάρι του Κέσαρα. Το θέλεις? Θέλω το κεφάλι του Ιωάννη. Άκου και το άλλο, άκου και το άλλο. Κατεβαίνω, λέει, για ψάρεμα. Έχω τα κουπιά μαζί και τα λοιπά. Κατεβαίνω, λέει, προς τη βάρκα. Και βλέπω, λέει, ένα πιτσιρικά εκεί στην παραλία και λέει, άμα πάρεις, λέει, μαζί σου, λέει, που πας για ψάρεμα μέσα. زي المرجيحة يوم تحت وفوق فيها خلقة عايشة ومرتاحة وفيها ناس مش فوق. Ξανοίγονται εκεί κανένα εκατοστή μέτρα και γυρνάει και λέει, θέλω κουλούρι. Το γαμάς, κύριε πρόεδρε, δεν το γαμάς μετά. Εγώ τους Κινέζους φοβάμαι μόνο. Μα οι Αμερικάνοι τα έχουν βρει μια χαρά με τους Κινέζους. Περνάνε ένα κοντέινερ την εβδομάδα τράνζιτ από το λιμάνι. Το θέμα είναι ποιος βγαίνει κερδισμένος από αυτή την ιστορία. Οι Αμερικάνοι. Μην είσαι τόσο σίγουρος. Τα ναρκωτικά είναι δίκοπο μαχαίρι. Και άλλο απ' την Ελλάδα, άλλο ραδίκο βλάσταρο και άλλο φασολάδα. Άλλο να είσαι Έλληνας και άλλο Ελλαδίτης. Και άλλη φάση ο αετός και άλλη ο σπουργίτης. Δεν είμαι Αμερικανός ούτε Ευρωπαίος. Ελληνική παιδεία έχω και βαρβατοπαίος. Γι' αυτό λοιπόν δεν με ξεγελάς όσο κι αν υποκρίνεσαι. Έλληνας μάγκα δεν γεννιέσαι, μόνο γίνεσαι.